οι καταδεκατμένοι χρυσαυγίτες με διάφορες ασιότητες, γελία επιχειρήματα και μέσα στη θρασιδηλία προσπαθούν να κερδίσουν χρόνο για το πότε θα μπουν στη φυλακή. Οι παλικαράδες της Χρυσής Αυγής κατέθεσαν ελαφρυντικά όπως «Αγαπάω τα ζώα, κάθε Κυριακή πάω στην εκκλησία, έχω παντρευτεί 2 φορές, θα ξαναπαντρευτώ το Δεκέμβριο, η μανούλα μου είναι άρρωστη». Τέτοιοι είναι θρασίδηλοι, αυτοί που ασκούσαν βία, που δολοφονούσαν εργάτες, μετανάστες, συνδικαλιστές, σήμερα εκλιπαρούσανε. Ίσως δεν έχουν πακετάρει ακόμα τις βαλίτσες τους, όμως να είναι σίγουροι ότι τα κελιά τους τους περιμένουν, γιατί η λαϊκή ετιμιγορία τους έχει καταδικάσει να σαπίσουν στα κελιά της φυλακής. Η δικιά μας απόφαση έχει ήδη βγει στο βάθρο της ιστορίας και πίσω από τα κάγκελα. Ο λαός απαιτεί οι Ναζί στη φυλακή. Είναι ένοχοι γιατί είναι φασίστες, είναι κλιματίες γιατί είναι ναζιστές. Μπορεί να χρησιμοποίησαν τα πιο γελία επιχειρήματα για να γλιτώσουν τις φυλακές στα σίδερα, όμως έδειξαν ένα πράγμα, ότι είναι αμετανόητοι αντικομμουνιστές, ότι είναι αμετανόητοι απέναντι στο εργατικό λαϊκό κίνημα, ότι μισούν όποιον φτωχό αγωνίζεται, ότι μισούν κάθε τολαιπωρημένο που σηκώνει το κεφάλι να διεκδικήσει ό,τι του στερεί η πολιτική του μεγάλου κεφαλαίου, ότι μισούν την αξιοπρέπεια και τον αγώνα όσων διεκδικούν τα δικαιώματά τους. Αποδεικνύουν δηλαδή μέσα στη θρασιδηλία τους ότι παραμένουν το μακρύ χέρι της εργοδοσίας, όργανο του κεφαλαίου, αυτοί που βασανίζουν τον κόσμο της εργατιάς και της νεολαίας. Γεια σου Μάνο! Δεν εφησυχάζουμε λοιπόν. Για το φασισμό και τον ναζισμό δεν υπάρχει κανένα ελαφρυντικό. Απαιτούμε τις ανώτερες ποινές και φυσικά με τον αγώνα και την πάλη μας δεν αφήνουμε κανένα χώρο στο φασισμό, ούτε στους χώρους δουλειάς, ούτε στις γειτονιές, ούτε στα σχολεία. Πουθενά δεν χωράει ο φασισμός. Δεν χωράνε όλοι εκείνοι οι παράγοντες που γεννούν και θρέφουν αυτό το δολοφονικό μόρφωμα. Γι' αυτό λοιπόν συνεχίζουμε με όλη μας την ορμή και τώρα και αύριο το απόγευμα ετοιμάζουμε μεγάλη εργατική λαϊκή διαδήλωση στο Σύνταγμα στις 6.30 ώρα στη συγκέντρωση των ομοσπονδιών, των εργατικών κέντρων, των συνδικάτων και άλλων μαζικών φορέων για να υπερασπιστούμε την υγεία και τα δικαιώματά μας. Συνεχίζουμε συνάδελφοι, απαιτούμε να σαπίσουν στη φυλακή οι ναζιστές Χρυσής Αυγής. Οργανώνουμε την πάλη για τον αγώνα και τα δικαιώματά μας. Το δικαστήριο αυτή τη στιγμή διέκοψε αφού ανέπτυξε την αίτηση εξαίρεσης που υπέβαλε ο καταδικασμένος ήδη λαγός, τον οποίο εκπροσώπησε ο γνωστός φασίστας δικηγόρος Κώστας Πλεύρης. Η αίτηση εξαίρεσης είναι βέβαιο πως θα πέσει στο κενό. Ήταν αστεία, αβάσιμη νομικά και ουσιαστικά και αναφέρεται σε γεγονότα και ισχυρισμούς υπόνοιες μάλλον, οι οποίες δήθεν έπεσαν στην αντίληψή τους μετά την έκδοση της απόφασης. Το δικαστήριο απεσύρθηκε για διάσκεψη. Είναι βέβαιο πως η απόφαση σηματοδοτεί εξελίξεις. Αποτελεί όπλο στα χέρια του εργατικού λαϊκού κινήματος για να τσακίσει τη Χρυσή Αυγή σε όλους τους τόπους, στις γειτονίες, στα σχολεία, στα πανεπιστήμια, παντού.
Το οργανωμένο εργατικό κίνημα είναι αυτό που δεν εφησυχάζει. Είναι αυτό που επαγρυπνεί, παίρνει δύναμη και συνεχίζει τον αγώνα. Η καταδίκη των ναζιστών φασιστών είναι δεδομένη. Θα οδηγηθούν στη φυλακή, εκεί που τους πρέπει. Και ο αγώνας ο δικός μας συνεχίζεται, χωρίς εφησυχασμό, με μεγαλύτερη ένταση και δύναμη, για να τσακιστεί αυτό το τέρας, για τη συνολική ανατροπή αυτού του σάπιου καπιταλιστικού και μεταλλευτικού συστήματος που γεννά αυτά τα φασιστικά μορφώματα. Εμπρός για την τελική νίκη.